και σωτής και καν καταλέω σε τριολάμ γιαρ και σωτής και καν τη μανάστη δεν μιλές και για τα μυστικά τη μανάστη δεν μιλές και για τα μυστικά αμάν χορ τα παπούτσια σφορ στο σπίτι πόσα με κελάμε το πανοφόρ στο σπίτι πόσα με κελάμε το πανοφόρ. Θεία μη κουτσείς γαυροπόμ γιαρ και εγώ χους με τσις θεία μη κουτσείς γαυροπόμ γιαρ και εγώ χους με τσις μονάξω με ένα βραδολάσε γιατί ψεις μονάξω με ένα βραδολάσε γιατί ψεις και να μάνει πρίσιν σύρμα και πρίσιν 16 χρονών κορτσοπών εξεγγεν ψήμ 16 χρονών κορτσοπών εξεγγεν ψήμ. Σε κορτσοπό γιαρ αλλάξονιετ πόδε δίζω σε κορτσοπό γιαρ αλλάξονιετ σώσο εμούν κι έψαντες ον το μίλετ σώσο εμούν κι έψαντες ον το μίλετ και να μαν χορ τα παπούτσια σφορ στο σπίτι πόσα με κελάμε το πανοφόρ στο σπίτι πόσα με κελάμε το πανοφόρ.